είσαι κάτοικος Παραγουάης. Θα γίνουμε, μάλλον ήδη γινόμαστε κάτοικοι Παραγουάης. Αυτή τη στιγμή τα χαρτιά μας έχουν κατατεθεί, τα καταφέραμε. Είχαν κάνει ένα λάθος, δεν βλέπανε οι άνθρωποι ότι υπήρχε το όνομα εκεί που ψάχνανε στην σφραγίδα Χάγης. Τέλος πάντων, τέλος καλό, όλα καλά. Αλλά θες να μας εξηγήσεις ακριβώς τι διαδικασία ακολουθήσαμε για να φτάσουμε στο σημείο να γίνουμε προσωρινοί κάτοικοι Παραγουάης. Ήταν μεγάλη διαδικασία, αλλά πρακτικά άμα το κάνετε σωστά και μπορούμε να σας πούμε πώς να το κάνετε σωστά, όλα θα πάνε καλά. Να κάνω subscribe μήπως γι' αυτό το λόγο? Λοιπόν, κάντε και ένα subscribe γιατί δεν ήταν εύκολο αυτό. Αλλά έχουμε έρθει πάρα πολλές φορές, έχουμε γίνει μόνιμοι στο γραφείο μεταναστών. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε ποια είναι η διαδικασία, πρέπει να έχουμε πιστοποιητικό γέννησης και καθαρό ποινικό μητρώο, πιστοποιητικό καθαρού ποινικού μητρώου από την Ελλάδα, εφόσον κατοικούμε στην Ελλάδα. Θα χρειαστούμε το διαβατήριό μας φυσικά και την ταυτότητά μας, γιατί εμφανίζονται κάποια στοιχεία σχετικά με την ταυτότητα στο πιστοποιητικό γέννησης. Ενδεχομένως να χρειαστεί και ένα εκαθαριστικό. Όλα αυτά τα έγγραφα που σας λέω τώρα θα πρέπει να μεταφραστούν στα ισπανικά και να μπει σφραγίδα Χάγης πάνω σε αυτά. Αποστήλ δηλαδή. Θέλει προσοχή. Πρέπει πρώτον να μπει αποστήλ σε όλα τα έγγραφα όπως είναι το πιστοποιητικό γέννησης και το πιστοποιητικό ποινικού μητρώου. Μπαίνει σφραγίδα Χάγης και στη συνέχεια κάνουμε μετάφραση στα ισπανικά και ξαναμπαίνει σφραγίδα Χάγης πάνω στη μετάφραση, η οποία επιστοποιεί ότι ο άνθρωπος που έκανε τη μετάφραση είναι ο ίδιος. Δηλαδή θα πρέπει να γίνει βεβαίωση της υπογραφής του ανθρώπου και να μπει σφραγίδα Χάγης πάνω λοιπόν στη μετάφραση. Αφού έχουμε όλα αυτά τα έγγραφα, μπορούμε να έρθουμε πλέον στην Παραγουάη. Εμείς καθυστερήσαμε γιατί δεν το είχαμε κάνει ακριβώς έτσι. Στην Ελλάδα πρέπει να τα κάνει. Αυτό πρέπει να τονίσουμε. Αυτό να το τονίσουμε. Κάναμε το λάθος να μην κάνουμε τις μεταφράσεις στην Ελλάδα, να έρθουμε εδώ περιμένοντας να τις κάνει κάποιος Παραγουανός που θα γνωρίζει ελληνικά. Το οποίο θα ήταν ιδανικό από την άποψη. Υπήρχε ένας και έφυγε στην Ουρουγουάη πρόσφατα. Ο τελευταίος Έλληνας μεταφραστής, τον ψάχναμε, πήγαμε στη δηλωμένη του διεύθυνση και δεν ήταν εκεί. Μας είπαν ότι πριν κάποιους μήνες μετακόμισε στην Ουρουγουάη. Ναι, βεβαίως. Μετακόμισε στην Ουρουγουάη ο άνθρωπος. Πλέον δεν υπάρχει, εδώ υπάρχει και μια επιχειρηματική ιδέα, παιδιά. Δεν υπάρχει επίσημα αναγνωρισμένος μεταφραστής ελληνικών εγγράφων εδώ στην Παραγουάη και έτσι αναγκαστικά η μετάφραση πρέπει να γίνει εκτός χώρας όλων των εγγράφων με αυτόν τον τρόπο που ανέφερα. Όπως και να έχει, τέλος όλα καλά από τη στιγμή που κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία, καταθέσουμε τα έγγραφά μας στην υπεύθυνη διοίκηση, τέλος πάντων εδώ που έχουμε στις Migraciones. Αυτοί σε 2 με 3 μήνες θα έχουν βγάλει μία ταυτότητα, προσωρινή ταυτότητα κατά μία έννοια. Έχουμε ένα κίτρινο χαρτάκι εδώ αυτή τη στιγμή, αλλά αυτοί θα βγάλουν μία ταυτότητα η οποία είναι κανονική και με αυτή την ταυτότητα μπορείς να μείνεις στην Παραγουάη ως προσωρινός κάτοικος για 2 χρόνια. Μέσα στα 2 χρόνια μπορείς να ανανεώσεις αυτή την ταυτότητα για 10 χρόνια και μονιμοποιείς ουσιαστικά την βάση σου εδώ, γίνεσαι μόνιμος κάτοικος Παραγουάης. Και τι, έχει κάποιο όφελος αυτό? Ότι το όφελος είναι ότι αν έχουμε κάποια έσοδα από το εξωτερικό, για παράδειγμα εργαζόμαστε διαδικτυακά για μια εταιρεία στην Ευρώπη ή έχουμε τέλος πάντων τη δική μας επιχείρηση, πουλάμε προϊόντα διαδικτυακά, διδάσκουμε οτιδήποτε, πληρώνουμε φόρους 0%. Δηλαδή είναι ένας τρόπος για να είναι κάποιος φορολογικός κάτοικος εδώ της Παραγουάης και να πληρώνει 0% φόρο στο εισόδημα που έχει από το εξωτερικό. Βέβαια, αυτό αφορά περισσότερο ανθρώπους οι οποίοι πλέον είναι ήδη κάτοικοι εξωτερικού, γιατί η Ελλάδα δεν έχει υπογράψει συμφωνία αποφυγής διπλής φορολογίας με την Παραγουάη. Έτσι δεν δέχεται η Ελλάδα ότι κάποιος μπορεί να μετακομίσει στην Παραγουάη και να γίνει φορολογικός κάτοικος. Θεωρεί το ελληνικό κράτος ότι θα πρέπει να συνεχίσει να πληρώνεις φόρους στην Ελλάδα για πάντα. Έτσι, για κάποιον ο οποίος έχει μετακομίσει σε κάποια άλλη χώρα, Γερμανία, Αγγλία, έχει ήδη γίνει κάτοικος εξωτερικού, μπορεί να το κάνει με πολύ μεγάλη ευκολία αυτό, γιατί έτσι θα μπορέσει να έρθει εδώ, αφού πλέον δεν υπάρχει το πρόβλημα με την Ελλάδα, ας πούμε, θα μπορέσει να έχει τη μόνιμη κατοικία του τουλάχιστον στα χαρτιά εδώ στην Παραγουάη. Γιατί δεν υπογράφει την συμφωνία? Δεν ξέρω γιατί. Προφανώς δεν αρέσει στο κράτος της Ελλάδας το γεγονός ότι μπορεί κάποιος να έρθει εδώ και να πληρώνει 10% φόρο στα εισοδήματα εντός χώρας και 0% στα εισοδήματα εκτός χώρας. Ωραίο κτίριο. Ναι, όντως έχουμε λοιπόν κάποια κτίρια έτσι εδώ της παλιάς πόλης. Εδώ είμαστε στο κέντρο της πόλης. Σιγά σιγά ανεβαίνει λίγο, αλλά τον τελευταίο καιρό είναι λίγο πεσμένο, ας πούμε, το κέντρο της πόλης. Δεν είναι πολύ καλά τα κτίρια, πολύ προσεγμένα. Τώρα σιγά σιγά γίνονται κάποιες κινήσεις για να το επαναφέρουν στη ζωή. Αλλά η ζωή της πόλης είναι πολύ εκτός κέντρου, θα έλεγα. Στα προάστια. Ναι, ναι. Στο θέμα μας όμως. Ναι, το θέμα μας ουσιαστικά είναι ότι θα βγάλουμε αυτή την ταυτότητα και το άλλο μεγάλο όφελος που έχουμε με αυτή την ταυτότητα είναι ότι μπορούμε να ταξιδεύουμε στη Λατινική Αμερική, στη Mercosur συγκεκριμένα. Είναι η πλειοψηφία των χωρών εδώ στην Νότια Αμερική ανήκουν
στη Mercosur. Έτσι μπορούμε με αυτή την ταυτότητα να ταξιδεύουμε όπου θέλουμε, χωρίς να έχουμε την ανάγκη να δείχνουμε το διαβατήριό μας. Έτσι αυτό μας διευκολύνει λίγο και ενδεχομένως να είναι και πιο εύκολο να μείνεις κάπου παραπάνω σε μια χώρα εφόσον το επιθυμείς, αλλά αυτό θα το επιβεβαιώσουμε όταν έχουμε την ταυτότητα στα χέρια μας. Και όταν δοκιμάσουμε πρώτα να κάνουμε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή να περνάμε αντί για διαβατήριο, να δείχνουμε το διαβατήριο, να δείχνουμε την παραγωγή μας ταυτότητα. Να πούμε κάτι ακόμη. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω και τα έξοδα, γιατί δεν ήταν λίγα τα έξοδα. Είχαμε αρκετά. Δηλαδή, αν βάλουμε μεταφράσεις, 400 ευρώ μας βγήκαν οι μεταφράσεις. Interpol, εδώ τα έγγραφα της. Μιλάω για 2 άτομα τώρα συνολικά. Εδώ τα έγγραφα που χρειάστηκαν από την αστυνομία που αποδεικνύουν ότι δεν έχουμε διαπράξει εγκλήματα, 280 ευρώ. Μήπως να τα πούμε για 1 άτομο. Θα τα πω όλα για 2 και μετά θα διαιρέσω. Επικυρώσεις φωτοτυπιών σε συμβολιογραφείο μας βγήκαν γύρω στα 100 ευρώ. Ο δικηγόρος, γιατί εμείς προσλάβαμε και έναν δικηγόρο, ο οποίος θα συνεχίσει να μας εκπροσωπεί νόμιμα εδώ με ένα πληρεξούσιο. Δεν το χρειαζόμαστε βέβαια. Εφόσον προκύψει οτιδήποτε και μας καθοδήγησε κιόλας εδώ που τα λέμε, αυτό κοστίζει 370 ευρώ. Αν θέλετε να βγάλετε το κομμάτι του δικηγόρου από τη μέση, που είναι εφικτό να το κάνετε χωρίς δικηγόρο, θα γλιτώσετε αυτό το ποσό δια 2, φαντάζομαι, γιατί μιλάμε για 2 άτομα εδώ. Τέλος, είχαμε την κατάθεση ενός χρηματικού ποσού σήμερα στις Μιγρασιόνες που ήταν για 2 άτομα 725 ευρώ. Έτσι, συνολικά όλο μαζί, τα διαιρώ ήδη δια 2, βγαίνει 935 ευρώ το άτομο. Να πούμε ότι εμάς μας βγήκε παραπάνω, γιατί κάναμε μεταφράσεις στην Ελλάδα που έπρεπε να στείλουμε με courier, το οποίο κόστισε παραπάνω, και είχαμε κάποια επιπρόσθετα έξοδα, γιατί έγιναν κάποια λάθη με τα έγγραφά μας και κάποια έγγραφα τα επικυρώσαμε και τα φωτοτυπήσαμε αρκετές φορές και μας αύξησε τέλος πάντων αυτό λίγο το κόστος. Αλλά ας πούμε έχετε υπόψη σας ότι ένα άτομο ίσως με γύρω στα 800 ευρώ ή τέλος πάντων 700 με 900 ευρώ κάπου εκεί θα μπορέσει να πραγματοποιήσει αυτή τη διαδικασία εφόσον επιθυμεί να γίνει κάτοικος Παραγουάης. Νομίζω ότι τελείωσε αυτή η υπόθεση, δεν θα χρειαστεί να επιστρέψουμε στο γραφείο μεταναστών. Η αλήθεια είναι ότι θέλαμε να φύγουμε. Είχαμε στο μυαλό μας ότι θα έρθουμε στην Παραγουάη και θα τελειώσουμε τη διαδικασία μέσα σε μία εβδομάδα και θα φύγουμε. Και τελικά προέκυπταν συνέχεια προβλήματα με τα έγγραφά μας. Περάσαμε και απέναντι να ρίξουμε μία ματιά στο πάρκο, αλλά εγώ ήθελα να πω ότι είμαστε το κογιότο από το Roadrunner που συνέχεια προσπαθεί να το πιάσει και δεν τα καταφέρνει. Εμείς προσπαθούσαμε να πιάσουμε συγκεκριμένα την παραγωγή ταυτότητα, την temporary residence από το λένε εδώ, δηλαδή την άδεια παραμονής. Προσωρινή άδεια παραμονής διετής, τέλος πάντων. Και δεν γινόταν. Ερχόμασταν κάθε μέρα εδώ και κάτι έλειπε. Αλλά τώρα έχουμε δώσει όλες τις πληροφορίες στον κόσμο. Τέλος, καλό, όλα καλά. Να ξέρετε, όποιος χρειάζεται πληροφορίες, μπορούμε να σας τις πούμε. Να πούμε και ένα τεράστιο μπράβο στην Τάνια, η οποία είναι μεταφράστρια στην Ελλάδα, επίσημα αναγνωρισμένη για να μεταφράζει έγγραφα από τα ισπανικά και από τα αγγλικά. Για την ακρίβεια, ήταν η μόνη από τους μεταφραστές που βρήκαμε στην ιστοσελίδα που είναι επίσημα αναγνωρισμένη από το κράτος για να κάνει και τα δύο. Πραγματικά μας εξυπηρέτησε πάρα πολύ. Πολύ γρήγορα και άριστα. Ναι, εξαιρετική εξυπηρέτηση. Χάρη σε αυτήν τα καταφέραμε. Θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και να πούμε ότι εκτός από τις μεταφράσεις και διάφορα άλλα πράγματα που έχω ρίξει μια ματιά, ότι κάνει διάφορα άλλα, είναι βιολόγος, έχει γράψει βιβλία κλπ. Έχει και μια σελίδα στο Instagram που λέγεται Art and Jeans. Θα βάλουμε εδώ το link από κάτω για να δείτε πώς γράφεται, όπου τυπώνει μπλουζάκια με πράγματα που έχουν σχέση με τη βιολογία. Και είπα να το αναφέρω σε περίπτωση που θέλετε να ρίξετε μια ματιά και να πάρετε κάποια από τα μπλουζάκια. Εμείς θα πάρουμε σίγουρα πάντως, για να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Τάνια που μας στήριξε τόσο πολύ, γιατί αισθανθήκαμε κατά μία έννοια ότι είμαστε αποκλεισμένοι εδώ τόσο μακριά από την Ελλάδα με την ανάγκη να τακτοποιήσουμε κάποια έγγραφα εκεί. Και πραγματικά αισθανθήκαμε ότι ήταν πρόθυμη να μας στηρίξει πάρα πολύ, να πάει στα απαραίτητα γραφεία, να πάρει αυτές τις σφραγίδες Χάγης και τα παράλογα πράγματα για τα ελληνικά δεδομένα και τα ευρωπαϊκά δεδομένα που μας ζήτησαν. Και χάρη στην Τάνια τα καταφέραμε. Ευχαριστούμε πολύ, Τάνια. Ευχαριστούμε. Και εδώ είμαστε στην Πλάσα Ουρουγουάια, νομίζω, έτσι. Ναι, έχουμε ξαναέρθει εδώ. Όντως είναι η Πλάσα Ουρουγουάια και εδώ απέναντί μας έχουμε τον πρώτο σιδηροδρομικό σταθμό της Παραγουάης. Ακριβώς. Έχουμε μπει κιόλας και τράβηξα ένα βίντεο και έκανα και το μοντάζ. Και μετά, όταν χάλασε το κινητό μου το προηγούμενο, και αυτό το βίντεο δεν ανέβηκε ποτέ, δεν πειράζει. Θυμάμαι πολύ καλά τι είχε μέσα. Μπορείς να το αναρτήσεις τώρα, δεν κάναμε ανάκτηση των δεδομένων. Όχι. Όχι, κρίμα. Τέλος πάντων, αυτή η πλάσα λέγεται έτσι, η πλατεία τέλος πάντων, γιατί η Ουρουγουάη είπε ένα μεγάλο συγγνώμη στην Παραγουάη για αυτά που έγιναν κατά τη διάρκεια του πολέμου της Τριπλής Συμμαχίας, της Αργεντινής, της Ουρουγουάης και της Βραζιλίας.
Και γι' αυτό οι Παραγουανοί αποφάσισαν να δώσουν το όνομα Ουρουάη σε αυτή τη συγκεκριμένη πλατεία ως δείγμα ευγνωμοσύνης. Ωραία, το κλείνουμε εδώ, παιδιά. Θα τα πούμε. Τα καταφέραμε και σύντομα θα βρισκόμαστε στην Αργεντινή. Μείνετε συντονισμένοι, αρχίζει το ταξίδι. Μέχρι πρώτη ήμασταν αποκλεισμένοι εδώ γιατί είχαμε να τακτοποιήσουμε τη διαδικασία της κατοικίας, τέλος πάντων, του να γίνουμε κάτοικοι Παραγουάης. Αλλά από αύριο ξεκινάει ένα τρελό ταξίδι. Ξεκινάμε με Φορμόσα στην Αργεντινή, θα συνεχίσουμε προς Κορριέντες και μετά πετάμε Buenos Aires, από όπου θα πάρουμε πλοίο για να περάσουμε στην Ουρουγουάη. Μείνετε συντονισμένοι. Μείνετε συντονισμένοι, φύγαμε για ταξίδια. Ciao. Ήρθαμε σε ένα φωτοτυπάδικο, μόλις βγάλαμε φωτοτυπία όλα μας τα έγγραφα. Τώρα θα πάμε και σε έναν δικηγόρο ή συμβολογράφο για να μας κάνει επικυροποιημένα φωτοαντίγραφα. Και στη συνέχεια θα πάμε στις Μιγρασιόνες για να μπορέσουμε να καταθέσουμε όλα τα έγγραφα για να βγάλουμε την Residencia Temporaria. Κάτι άλλο που θα χρειαστούμε για αυτή τη διαδικασία είναι μετρητά. Θα πρέπει να βγάλουμε πολλά μετρητά και δυστυχώς το ATM έχει χαμηλό όριο στο πόσα μπορείς να βγάλεις, οπότε μπορεί να χρειαστεί να βγάλουμε αρκετές φορές. Και τώρα πάμε να μπούμε στις Μιγρασιόνες για να καταθέσουμε τα έγγραφά μας, δηλαδή στο γραφείο ή τη διοίκηση για τους αλλοδαπούς. Τρίτη φορά που ερχόμαστε στο ίδιο μέρος για να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Θα τα καταφέρουμε αυτή τη φορά. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Σήμερα θα είναι η τρίτη και η νικηφόρα, η φορά που θα καταθέσουμε τα έγγραφά μας για να γίνουμε κάτοικοι Παραγουάης. Fail. Πολλωστή φορά. Τζίφος η δουλειά για άλλη μια φορά.